Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα το βίντεο είναι ξεχωριστό. Πρώτον, γιατί παρουσιάζουμε ένα καινούριο drone που δεν έχουμε ξαναπαρουσιάσει στο κανάλι, αλλά και δεύτερον γιατί σηματοδοτεί μια αρχή συνεργασίας με ένα πολύ μεγάλο κατάστημα, με ένα πολύ γνωστό κατάστημα στην Αθήνα, στο Περιστέρι, το Drone House. Το Drone House, παιδιά, είναι ένα κατάστημα το οποίο έχει και φυσική παρουσία φυσικά, είναι στο Περιστέρι, στην Αθήνα. Είναι εξειδικευμένο σε drone, αλλά όχι μόνο. Έχει πάρα πολλά προϊόντα, βλέπετε εδώ υπάρχουν και ευκολίες πληρωμής. Φυσικά το προσωπικό που βρίσκεται στο κατάστημα είναι full εξειδικευμένο, οπότε μπορεί να σας βοηθήσει σε οτιδήποτε. Μπορεί να σας βοηθήσει για την αγορά σας, μπορεί να σας βοηθήσει για την επισκευή σας, μπορεί να σας βοηθήσει για ό,τι θέλετε να ρωτήσετε που έχει να κάνει με drone, κάμερες, action cams, τα πάντα. Βλέπετε έχει μάτρις, έχει τα πάντα και φυσικά και τα drone που πετάμε εμείς, Mini, R3 που δείχνουμε, Avata. Είναι το κατάστημα που φέρνει σε stock όλα τα καινούργια drone πιο γρήγορα από οποιονδήποτε άλλο. Σας προτείνω λοιπόν να το επισκεφτείτε και να ρωτήσετε ό,τι θέλετε για να προχωρήσετε στην αγορά του επόμενου σας drone. Επίσης να σας θυμίσω ότι σιγά σιγά πλησιάζει και Πάσχα, οπότε όλο και κάποιες προσφορές θα υπάρχουν, άρα προτείνω να επισκεφτείτε το dronehouse.gr, να δείτε τι προσφορές υπάρχουν ή γιατί όχι να πάτε απευθείας στο κατάστημα το οποίο βρίσκεται στην Παρασκευοπούλου 44 στο Περιστέρι. Αυτά για το Drone House. Πάμε να συνεχίσουμε στο βίντεο μας. Πάμε να δούμε τι μας έχει δώσει το Drone House για να δείξουμε στο κανάλι σήμερα εδώ μόνο για εσάς. Νομίζω ότι ίσως και να το περιμένατε. Είναι το DJI R3. Το DJI R3 είναι το μεσαίο drone της DJI, μεσαίας κατηγορίας. Έχουμε Mini 4 Pro, έχουμε DJI R3 που είναι ουσιαστικά μετά το R2S και μετά έχουμε τη σειρά Mavic. Ήθελα πολύ καιρό να το δείξω στο κανάλι και μου δίνεται η ευκαιρία τώρα μέσω της συνεργασίας με το Drone House να δείξουμε αυτό το τέλειο drone το οποίο έχει και δύο κάμερες, έτσι. Πάμε να δούμε μια γρήγορη το κουτί. Το κουτί είναι απλό, δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Η συγκεκριμένη συσκευασία είναι η συσκευασία που έχει το απλό χειριστήριο μέσα. Εμείς όμως θα δείξουμε και τα δύο χειριστήρια εδώ στο κανάλι. Πάμε λοιπόν να δούμε το drone. Και εδώ έχουμε το DJI R3, το οποίο φαίνεται πραγματικά πολύ στιβαρό. Θα το ανοίξω κιόλας λίγο. Ανοίγει με την ίδια λογική. Εδώ. Και πάμε να το δείξουμε και αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο είναι οι δύο κάμερες που έχει το DJI R3. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα οδηγό για αρχάριους για το πώς το πετάμε. Η συσκευασία βέβαια μέσα έχει και μία μπαταριούλα, αυτή εδώ, και φυσικά έχει το χειριστήριο Ni 2 ή το DJI RC2. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε πρώτα δείχνοντας τα χειριστήρια και συνεχεία θα περάσουμε και στο drone. Ξεκινώντας με το απλό χειριστήριο, αυτό είναι το DJI Ni 2, είναι το απλό χειριστήριο που βάζουμε από πάνω το κινητό τηλέφωνο με το καλωδιάκι εσωτερικά. Είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι το ξέρετε και όσοι δεν το ξέρετε, η χρήση του είναι πάρα πολύ απλή. Έχει ένα καλωδιάκι εδώ, τοποθετούμε το κινητό μας εδώ, σε αυτή τη βάση, όπως θέλετε πέστε το, συνδέουμε το καλωδιάκι και έχουμε ολοκληρωμένο χειριστήριο με οθόνη που βλέπουμε την κάμερα του drone. Έχουμε τους μουχλούς αριστερά-δεξιά, είναι εντελώς πανομοιότυπο με τον i1. Έχουμε το Return to Home, έχουμε το κουμπάκι εδώ που είναι Normal Mode, Sports Mode, Cine Mode, το κουμπάκι με το οποίο ενεργοποιούμε το χειριστήριο. Από κάτω είναι οι μοχλοί οι οποίοι βγαίνουν και βιδώνουν εδώ για να φτιάξουμε ουσιαστικά τον μοχλό, το χειριστήριο, και από την άλλη USB-C για φόρτιση, FN είναι το κουμπάκι το οποίο μπορούμε εμείς να βάλουμε όποιες λειτουργίες θέλουμε. Εν συνεχεία από πάνω έχουμε τη ροδέλα η οποία είναι για την κάμερα πάνω κάτω και φυσικά το shutter με το οποίο ξεκινάμε την εγγραφή βίντεο ή παίρνουμε φωτογραφίες. Το συγκεκριμένο χειριστήριο δεν έχει κάτι άλλο το ιδιαίτερο, είναι πάρα πολύ απλό. Έχει το θετικό ότι η μπαταρία του κρατάει πάρα πολύ γιατί δεν έχει ενσωματωμένη οθόνη. Βάζουμε το κινητό από πάνω. Φορτίζει το κινητό όταν το βάζουμε. Καλό είναι να το έχουμε φορτισμένο για να είμαστε ok σε όλα, αλλά γενικώς το θετικό του είναι ότι κρατάει πολύ η μπαταρία. Πάμε να δούμε και το
DJI-RC2. DJI-RC2 λοιπόν, και αυτό το χειριστήριο είναι το χειριστήριο, παιδιά, που σας προτείνω να πάρετε εάν έχετε τη δυνατότητα, γιατί έχει ενσωματωμένη οθόνη, έχει πλέον εξωτερικές κεραίες, οι οποίες βοηθάνε πάρα πολύ στο σήμα και στην απόσταση, είναι με το καινούργιο OcuSync βέβαια. Εδώ πέρα έχουμε τους μοχλούς, Return to Home, τα υπόλοιπα είναι πανομοιότυπα, το κουμπάκι Cine Mode, Normal Mode, Sports Mode και να το ανοίγουμε εδώ πέρα. Από κάτω έχουμε USB-C, αλλά έχουμε και SD κάρτα στην οποία μπορούμε να σώνουμε τα screenshots ή τα recording ή τις εγγραφές της οθόνης όταν πετάμε, όχι τις εγγραφές από την κάμερα του drone, τις εγγραφές της οθόνης που τη βλέπουμε εδώ. Το drone το κάνει εγγραφή κανονικά απευθείας στην SD κάρτα που βάζουμε στο drone. Από πάνω τώρα έχουμε κάποια εξτρά πραγματάκια ως προς το Ni 2 και έχουμε το shutter που είναι για να παίρνουμε φωτογραφίες από εδώ, το κουμπί το οποίο είναι για να ξεκινάμε και να σταματάμε το βίντεο, από εδώ έχουμε την κάμερα, το χειρισμό της κάμερας πάνω κάτω και από την άλλη έχουμε το zoom που στο DJI R3 είναι πολύ βοηθητικό γιατί προφανώς έχουμε δύο φακούς. Πάμε στην πίσω πλευρά, έχουμε δύο εξτρά κουμπάκια, το C1 και το C2, τα οποία μπορούμε να βάλουμε εμείς να κάνουμε ό,τι λειτουργίες θέλουμε μέσα από το μενού. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες τώρα, τα έχουμε πει και σε άλλα βίντεο, αλλά αυτό το βίντεο είναι περισσότερο μια πρώτη επαφή με τον drone και είναι ουσιαστικά ο οδηγός για τους αρχάριους. Κάποιος που το πήρε τώρα τον drone θέλει να δει τα βασικά και να πάει να πετάξει με ασφάλεια. Εδώ πέρα πίσω είναι οι μοχλοί οι οποίοι βγαίνουν έτσι και βιδώνουν από την μπροστινή πλευρά εδώ, για να σχηματίσουν το χειριστήριο. Τα θετικά του χειριστηρίου: έχει ενσωματωμένη οθόνη, είναι πολύ φωτεινή, δεν έχουμε θέματα με κολλήματα εδώ, το κινητό δεν είναι καλό, δεν είναι γρήγορο, δεν είναι το ένα, δεν είναι το άλλο, είναι φτιαγμένο για αυτό που είναι και κάνει αυτό που κάνει πάρα πολύ καλά. Ένα μικρό μειονέκτημα θα έλεγα, το οποίο εμένα δεν με έχει επηρεάσει ιδιαίτερα, είναι η μπαταρία, η οποία θέλει φόρτιση κάθε 4-5 πτήσεις ίσως, ανάλογα με τη χρήση που κάνουμε. Και ερχόμαστε τώρα στο drone και πάμε λίγο να το δούμε. Φυσικά θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα από την διπλή κάμερα μπροστά. Έχουμε την wide κάμερα, η οποία κάμερα είναι η wide, είναι η κανονική κλασική, ας το πούμε, αυτή που χρησιμοποιούμε σε όλα τα υπόλοιπα drone που έχουν μία κάμερα, και η zoom κάμερα απάνω. Εδώ πέρα αυτό θέλω να το δοκιμάσω, να δω, αλλά έχω δει πάρα πολύ καλά στοιχεία. Οι έλικες είναι όπως και στα υπόλοιπα, πιέζουμε και βάζουμε, φώτα μπροστά, αισθητήρες αποφυγής εμποδίων, μπρος πίσω, 360 μοίρες. Από κάτω έχουμε αισθητήρες για να κρατάει το υψόμετρο και αποφυγής εμποδίων. Έχουμε το USB εδώ πέρα, να το ανοίξουμε λίγο να το δούμε, που βάζουμε την κάρτα, αλλά μπορούμε και να φορτίσουμε την μπαταρία αν θέλουμε από εδώ. Αν δεν έχουμε τον φορτιστή όπου μπαίνουν οι μπαταρίες απάνω, μπορούμε να φορτίσουμε απευθείας την μπαταρία από εδώ. Και φυσικά κάτι άλλο που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι το C1 label, παιδιά. Γιατί το DJI R3 είναι ένα drone το οποίο είναι C1 label certified, οπότε με Α1, Α3 πετάμε όπου ορίζει η κατηγορία αυτή. Πάμε να δούμε πώς μπαίνει η μπαταρία. Η μπαταρία είναι αυτή εδώ. Είναι μικρότερη από το Mavic 3. Η χρόνη που μας δίνει είναι περίπου ίδιοι. Το Mavic 3 είναι λίγο τεράστια. Δεν την έχω εδώ τώρα άμεσα να σας τη δείξω. Έχουμε τα αυτάκια εδώ τα οποία τα έχουν βελτιώσει πολύ. Δεν νιώθεις ότι θα σπάσουν. Είναι σαν να έχουν λατυριάκια από μέσα και όχι μόνο τους το πλαστικό να κάνει το έλασμα σε περίπτωση που το πατήσει και σπάσει. Νομίζω ότι είναι καλά φτιαγμένη. Η μπαταριούλα είναι έτσι, γνωστά πως ανοίγει, πως κλείνει. Πατάμε μία φορά γρήγορα και παρατεταμένα ανοίγει και πάλι το ίδιο πατάμε και μετά ξανά παρατεταμένα και κλείνει. Και η μπαταρία στο drone μπαίνει ως εξής, έτσι και έτσι, και μπήκε η μπαταρία μας. Αυτό που έχω να παρατηρήσω αυτή τη στιγμή είναι ότι είναι ένα πάρα πολύ στιβαρό σκαρί, το οποίο φαίνεται ότι προέρχεται από το R2S. Θυμόμαστε όλοι ότι το R2S, ένα drone πολύ στιβαρό και δεν νιώθει, ας πούμε, ψεύτικο. Φυσικά εδώ έχουν γίνει πάρα πολύ μεγάλες αναβαθμίσεις όσον αφορά την κατασκευή του, όσον αφορά την αεροδυναμική του και φυσικά 360 γύρω-γύρω κάμερα, δεν το συζητάω, θα τα δούμε και στην πράξη. Αλλά πάμε τώρα να κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα, να δούμε τα βασικά στοιχεία στην εφαρμογή πριν πάμε έξω να κάνουμε δοκιμαστική πτήση. Ωραία, έχουμε ενεργοποιήσει το DJI R3, τα λαμπάκια όλα έχουν συνδεθεί με το χειριστήριο, θα δουλέψω με το Ni 2 και πάμε να δούμε μέσα μερικά βασικά πραγματάκια για την πρώτη μας πτήση
με το DJI Air 3. Πάμε λοιπόν να δούμε. Μέσα στην εφαρμογή βλέπουμε ότι έχουμε το πρώτο που μου κάνει εντύπωση είναι στα δεξιά έχουμε το επί 3 και το 1. Το 1 είναι το wide, αν πάω επί 3 αλλάζουμε φακό. Φυσικά εδώ πέρα δεν θα δούμε τίποτα γιατί είναι πολύ κοντά, είναι πάνω στο γραφείο. Ξαναπάω πίσω, έχουμε εδώ κάτω είναι το auto mode στα δεξιά, όπου και θα πάω να το αλλάξω. Θα το κάνω 4K και θα το κάνω 30. Πολύ ωραία. Και επίσης αν πάμε στα δεξιά και πάμε στις φωτογραφίες, είναι auto και JPEG και θα τα αφήσω ως έχουν, μιας και δεν μπαίνουμε σε λεπτομέρειες τώρα. Όλο το άλλο interface της εφαρμογής της DJI Fly είναι ακριβώς το ίδιο, δεν αλλάζει κάτι με τα άλλα. Εδώ αυτό θα το αλλάξω λίγο για να είμαστε λίγο πιο ασφαλείς, θα το βάλω στα 40 μέτρα ας πούμε, είναι το return to home, και το max altitude θα το πάμε στα 120 μέτρα για να είμαστε ok. Λοιπόν, agree, εντάξει, ωραία. Όλα τα υπόλοιπα παραμένουν ως έχουν, δεν αλλάζει απολύτως τίποτα και για την πρώτη σας πτήση δεν θα χρειαστείτε τίποτα παραπάνω από αυτό το interface, από αυτή την εικόνα που βλέπετε εδώ πέρα. Στα αριστερά είναι το ραντάρ, απάνω είναι το πόσο φωτεινή ή πόσο σκοτεινή είναι η εικόνα. Βλέπετε ένα βελάκι το οποίο αν το πατήσω μία φορά λέει take off και θα το δούμε αυτό στην απογείωση που γίνεται. Είναι τα waypoints πάλι, autofocus, επί 3, το 1, βίντεο και φωτογραφίες, και δεν υπάρχει κάτι άλλο ιδιαίτερο να δούμε αυτή τη στιγμή, μιας και θα δείξουμε μόνο μια απλή απογείωση προσγείωση και πώς κάνουμε αριστερά δεξιά και πώς χρησιμοποιούμε την κάμερα zoom. Πάμε λοιπόν έξω να κάνουμε και τη δοκιμαστική μας πτήση για να ολοκληρώσουμε το βίντεο. Έτοιμοι λοιπόν έξω να ενεργοποιήσουμε το Air 3, πατάμε μία φορά και κρατάμε, έχουμε ανοίξει την εφαρμογή και να δούμε, περιμένουμε να συνδεθεί και συνδέθηκε, είμαστε όλα στο auto, να περιμένουμε λίγο να βρει δορυφόρος, πάντα το κάνουμε αυτό. Και θα πάμε για την απογείωση και να δείξουμε τα βασικά πραγματάκια. Σήμερα δεν θα κάνουμε κάτι περισσότερο. Θα δείξουμε λίγο απογείωση, προσγείωση, δεξιά, αριστερά και τις κάμερες. Ωραία, το home point είναι updated τώρα αυτή τη στιγμή, οπότε είμαστε έτοιμοι να απογειωθούμε. 15 δορυφόροι και πάμε στο σηματάκι αυτό που έχει το βελάκι προς τα πάνω. Το πατάμε μία φορά και κρατάμε το take off. Και κάτι μου είχαν πει ότι πηγαίνει πολύ γρήγορα προς τα πάνω, αλλά δεν περίμενα τόσο πολύ. Θα προσπαθήσω λίγο να σας δείξω με την κάμερα. Το R3 έχει πολύ μεγάλη ταχύτητα ανόδου και καθόδου. Θα σας δείξω λίγο αυτό. Μιλάμε πραγματικά, είναι σφαίρα. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε τα βασικά. Απογειωθήκαμε, το δείξαμε. Η κάμερα με το αριστερό ρολάκι προς τα κάτω και τώρα είμαστε, εάν με το δεξί μοχλό πάμε αριστερά, τότε πάει πλαγίως αριστερά το drone. Εάν με τον δεξί μοχλό πάμε δεξιά, τότε το drone πάει δεξιά. Εάν πάμε με το δεξί μοχλό προς τα μπροστά, τότε το drone πάει μπροστά. Και αν πάμε με το δεξί μοχλό προς τα πίσω, τότε το drone πάει προς τα πίσω. Φυσικά με τον αριστερό μοχλό πηγαίνουμε προς τα κάτω και προς τα πάνω. Θα κάνουμε και μια γρήγορη δοκιμή με τους αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Απλά να σιγουρευτώ, είναι στο brake, θα το βάλω στο bypass και θα πάμε και θα το κάνουμε σε αυτό το δεντράκι εδώ. Θα κινηθούμε σιγά σιγά μπροστά και θα δούμε που θα αλλάξει από μόνο του πορεία. Γυρίζουμε και ξαναρχόμαστε. Εγώ θα το βάλω στο brake πάλι γιατί εκεί πέρα με βολεύει καλύτερα. Γενικώς δεν χρησιμοποιώ το obstacle avoidance.
σπάνια. Νομίζω δεν έχουμε να δείξουμε κάτι άλλο. Αυτό που έχει μείνει τώρα και θα το τεστάρουμε εκεί σε αυτούς τους πύργους μπροστά που βλέπετε είναι το zoom της κάμερας, το 3x. Αυτή τη στιγμή είμαι στο κανονικό. Αν πατήσω επί 3 να μην πάει κατευθείαν, και είμαστε επί 3 αυτή τη στιγμή. Αν το πάω στο 1, είμαστε 1. Κοιτάξτε πόσο μακριά είμαστε, κοιτάξτε πόσο κοντά το φέρνει. Νομίζω ότι η ποιότητα είναι πάρα πολύ καλή στον επί 3 φακό. Ερχόμαστε πίσω προσεκτικά για την προσγείωσή μας. Κρατάμε κάτω τον αριστερό μοχλό μέχρι να προσγειωθεί και το R3 είναι κάτω. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και μείνετε συντονισμένοι γιατί θα έρθουν και άλλα βίντεο με δοκιμές με το R3. Γεια χαρά!